İyi akşamlar bizimizin değerli izleyicileri. Güzel bir akşamda Kıbrıs'a has konularla yine sizlerle birlikte olmak için programımızı açıyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Evet, bu akşam güzel bir bantla başlayacağız. 25 yıldır taş oymacılığıyla uğraşan Sayın Kostas Ioannidis'i tanıyacağız sizlerle. Evet, bu işin eğitimini almamasına rağmen gerçekten çok yetenekli bir sanatçı ve bugüne kadar tam 115 tane heykel yapmış. Evet, belediyelere bağışlıyor genellikle heykellerini parklarda sergilenmek üzere. Mayıs'ta da kendisi yeni bir sergi açacak. Daha önce de 2 tane kişisel sergi açmış. Το σκάλισμα της πέτρας συγκεκριμένα άρχισα πριν 25 χρόνια. Ήμουν στην Αγία Νάπα διευθυντή σε μια δισκοθήκη και είχα ελεύθερο χρόνο όλη την ημέρα σχεδόν. Και έτσι μου έδωσε το έλαυμα το οποίο πάντα είχα. Από μικρός κατασκεύαζα γλυπτά με πλαστισίνη και στο γυμνάσιο είχα κερδίσει και το πρώτο βραβείο για το εξώφυλλο του προοδικού του σχολείου μας, το οποίο τότε ήταν 3 λίρες το 1969 και για τότε ήταν αρκετά τα λεφτά. Μετά φεύγοντας από την Αγία Νάπα να έρθω Λεμεσόν είχα ελεύθερες ώρες αρκετές και άρχισα πολύ πιο εντατικά τα τελευταία 5-6 χρόνια. Πώς ξεκινάς εσέναν έναν έργο στην πέτρα? Συγκεκριμένα μπορεί να μου δώσει το έναυσμα μια σκηνή, μια σκιά, μια φωτογραφία την οποία ζωγραφίζω στο χαρτί και μετά τη ζωγραφίζω στην πέτρα και αρχίζω να τη σκαλίζω. Τις πέτρες από πού τις παίρνεις? Γενικά από τις Τσιβίδες έχει ωραία πέτρα. Έχω βρει και ένα σπίτι παλιό το οποίο χαλάστηκε, γυψόπετρα ονομάζεται, η οποία είναι πολύ άσπρη και είναι πολύ εύκολη να τη δουλέψεις. Αν και υπάρχουν άλλα τα μέσα, κάτι μαύρα τα οποία φαίνεται μέσα στο γλυπτό, αλλά εμένα μου αρέσει γιατί δεν είναι το άσπρο το καθαρό. Η θεματογραφία των γλυπτών σου ποια είναι? Γενικές γραμμές είναι η μάνα και η γυναίκα και γενικά μοντέρνα γλυπτική. Δεν ασχολούμαι πολύ με πρόσωπον, ως συνήθως είναι το κορμί. Το γλυπτό αυτό βρήκα την πέτρα και σχεδίαζα να κάνω κάτι άλλο. Και όπως πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ή ο γλύπτης, την πέτρα πρέπει να τη σέβεσαι για να κατασκευάσεις κάτι. Όπως και εμένα αυτό, όταν άρχισα να κάνω έναν άλλο σχέδιο, έναν άλλο άγαλμα,
μου διέφυγε και είχε ραγίσει και σπάσει η πέτρα. Βέβαια, εκμεταλλεύτηκα το σχήμα που μου άφησε και μου έδωσε εμένα το έρασμα να κάνω δελφίνια, τα οποία νομίζω θα είναι κάτι το πολύ ωραίο. Βασανίζησε η γέννηση ενός γλυπτού? Η γέννηση νομίζω όχι, αλλά το βασανίζει μέχρι να το τελειώσω. Και μπορεί να εργάζομαι αρκετές ώρες για να τελειώσω κάτι, για να δω το αποτέλεσμα. Δουλεύεις πάνω σε έναν ή πάνω σε πολλά ταυτόχρονα? Τις περισσότερες φορές πάνω σε έναν, αλλά έτυχε φορές το οποίο να δουλέψω σε 3-4 γλυπτά, γιατί όταν ασχολούμαι με το ένα γλυπτό δεν είχα την αίσθηση του τι θα προχωρήσω να κάνω και αναγκάστηκα να το αφήσω για να βρω μια έμπνευση να συνεχίσω ή πώς θα το κάνω αργότερα. Σε αυτά τα τελευταία 25 χρόνια έχεις μετρήσει πόσα γλύπτα έκανες? Υπολογίζω να είναι περίπου 115, τα οποία έχω δωρήσει αρκετά. Συγκεκριμένα έχω δωρήσει στο Δήμο Λεμεσού, το οποίο έχει βάλει σε ένα νέο πάρκο που γίνεται στην Αγία Φύλλα, στην οδός Λυκαβητού. Ένα πάρα πολύ ωραίο έχω δωρήσει στην Αρτέμιδα, στο χωριό που εκάηκε στην Ελλάδα, εις μνήμη της μητέρας της Αρτέμιδος, η μάνα της Αρτέμιδος ονομάζω το έργο, το οποίο είναι μια μητέρα η οποία εκάηκε με τα 4 παιδιά της, τα οποία τα σκέπασε για να γλιτώσουν, αλλά δυστυχώς κάηκαν όλοι μαζί. Έκθεση υπάρχει στα Σκαριά? Έχω κάνει 2 εκθέσεις. Η μία ήταν πριν να φύγω από η Ανάπα και η δεύτερη στη Λεμεσό πριν 3 χρόνια. Και μετά για ορισμένους λόγους υγείας έχω σταματήσει, αλλά η επόμενη μου έκθεση προετοιμάζεται να είναι αρχές Μαΐου σε ένα ξενοδοχείο στη Λεμεσό. Να τολμήσω να ρωτήσω για το εικαστικό σου όραμα, ποιον είναι, κύριε Κώστα? Θα ήθελα να δω έργα μου στην πόλη μου και σε διάφορους τοποθεσίες, γιατί όπου που γυρίσω σε όλον τον κόσμο και με συγκινούν τα έργα τα οποία υπάρχουν μέσα στον δρόμο. Και να σας πω και κάτι άλλο, το 1974 ήμουν Λονδίνο και είχα πάει στο Hyde Park στο Λονδίνο και είχα δει έναν έργο του Henry Moore, το οποίο αυτόν μπορώ να πω είναι που με έκαμε να αρχίσω τη γλυπτική. Biz emis programı için irtibat telefon